μας. Να οι λεβέντες και οι λεβέντισσες, σας καλωσορίζω στην αγκαλιά της Μητρόπολης. Καλή και ευλογημένη χρονιά, μέσα στη χάρη και την ευλογία του Αγίου Θεού. Είναι παράδοση πια τις πρώτες μέρες της καινούργιας χρονιάς να ανταμώνουμε εδώ και να μοιραζόμαστε αυτή τη χαρά, να νιώθουμε εκκλησιαστικά στα αλήθεια όπως τα παιδιά μας τραγούδησαν, και θα ήθελα να τα ευχαριστήσω για ακόμη μια φορά. Τραγούδησαν την αγάπη, την άνοιξη, το ουράνιο τόξο. Εσείς είστε η άνοιξη, εσείς είστε το ουράνιο τόξο. Εσείς είστε ο παράδεισός μας στην άβυσσο της καθημερινότητας και της δικής μας αποτυχίας. Σας ευχαριστώ που είστε εδώ. Σας ευχαριστώ που αποδεχτήκατε το κάλεσμα του Επισκόπου για να κοινωνήσουμε κι εμείς από τη λαχτάρα σας για έναν κόσμο καλύτερο, ομορφότερο, δικαιότερο, έναν κόσμο γεμάτο από αγάπη, δικαιοσύνη και ελευθερία, έναν κόσμο γεμάτο από τον έρωτα του Θεού στην ιστορία και τον κόσμο. Σας ευχαριστώ γιατί είστε αυτοί που είσαστε. Η σημερινή μας σύναξη είναι στα αλήθεια η προσευχή της Εκκλησίας και η αγάπη της για να σας συγχαρεί σε αυτή την προσπάθειά σας που στέφθηκε με επιτυχία και στα αλήθεια δικαιώνει τον κόπο σας, δικαιώνει την προσπάθειά σας, δικαιώνει τον αγώνα σας σε αυτόν τον ανταγωνιστικό κόσμο. Θα πρέπει επιτέλους να μάθουμε ότι πρέπει να πορευόμαστε με ταπείνωση, με γνώση, με σταθερότητα και με πίστη. Και εσείς τα επιδείξατε. Θερμά συγχαρητήρια σε όλους, σας σφίγγω το χέρι. Όμως, πώς να μη σταθούμε στον ιδρώτα του πατέρα που κοντά σας ήτανε και εκείνος συνοδοιπόρος και συνέκδημος σε αυτόν τον αγώνα. Ποιος μπορεί να ξεχάσει τον Έλληνα το Ρωμιό πατέρα που στέκεται δίπλα σιωπηλός και κάνει 2 και 3 δουλειές για να μπορέσουν τα παιδιά μας να ανταποκριθούν σε αυτές τις δυσκολίες? Τους φύγω το χέρι και τους ευχαριστώ για ό,τι προσφέρουν μέσα στην οικογένειά τους. Αλλά πώς να ξεχάσει κανείς εκείνη την μάνα Παναγιά που στέκεται δίπλα, άγρυπνη, ανάβει το καντήλι, προσεύχεται με μάτια βουρκωμένα, άγγελος θερωτός, άγγελος επίγειος, σιωπηλός, για να μπορέσετε εσείς απρόσκοπτα, κορίτσια και αγόρια, να μπορείτε να ανταποκριθείτε σε αυτή τη δυσκολία. Τις ασπάζομαι με ευγνωμοσύνη και τις ευχαριστώ όλες τις μάνες Παναγιές της Μητρόπολης μας, της Ρωμιοσύνης μας, της πατρίδας μας, που στέκονται μέσα σπιτικά τους και τα κρατούν με την προσευχή και την αγάπη. Όμως δεν ξεχνώ και τους καλούς μας δασκάλους στο πρόσωπο του Περιφερειακού και των 2 διευθυντών μας. Ευγνωμοσύνη της αγάπης και του κόπου των μνηστή Κύριος ο Θεός. Μνήστητη Κύριε πάντων των διδασκάλων ημών. Σας ευχαριστώ από τα βάθη της ψυχής μου και να μεταφέρετε την ευγνωμοσύνη της τοπικής εκκλησίας για ό,τι οι εκπαιδευτικοί μας σε δύσκολους καιρούς προσφέρουν αυτήν την περίοδο. Όμως και τα παιδιά μας που στερήθηκαν αυτή τη χαρά, τα θυμόμαστε σήμερα, που προσπάθησαν και δεν τα κατάφεραν. Εμείς τους αγαπάμε και προσευχόμαστε και είμαι βέβαιος πως και εκείνα θα βρουν το δρόμο τους
και θα πετύχουν για τα παιδιά που δεν είναι εδώ ένα θερμό χειροκρότημα. Η προσευχή της Εκκλησίας γίνεται μια αγκαλιά που σας χωράει όλους. Είμαι στα αλήθεια υπερήφανος και μοιράζομαι κι εγώ αυτήν την προσπάθειά σας. Γίνομαι κοινωνός κι εγώ αυτής της χαράς και σας ευχαριστώ που δεν την στερήσατε και φέτος. Οι αδελφοί μου οι συμπρεσβύτεροι, οι συνεργάτες μου, κληρικοί και λαϊκοί, οι δάσκαλοι μας, χαιρόμαστε όλοι και μετέχουμε σε αυτήν την χαρά. Ζούμε σε έναν κόσμο δύσκολο, αβέβαιο και καθημερινά βιώνουμε αυτή του την σκληρότητα. Όμως καθώς απόψε, δεύτερη μέρα του χρόνου, είμαστε όλοι εδώ και ανανεώνουμε αυτή μας την προσπάθεια, στα αλήθεια είμαι βέβαιος και μπορώ να το πω πια με σιγουριά ότι όλοι εσείς, γυναίκες και άντρες που ξεκινάτε μια καινούργια προσπάθεια που όπως ο Παπαγιώργης μας είπε και τον ευχαριστώ ιδιαίτερα, δεν τελειώνει εδώ αλλά ξεκινάει κάτι καινούριο. Είμαι βέβαιος ότι θα μπολιάσετε με αυτόν σας το ζήλο, την ομορφιά, τη φρεσκάδα, την ελπίδα και τον αγώνα σας, την πατρίδα αυτήν. Εγώ είμαι βέβαιος ότι αυτή η χρονιά θα είναι η καλύτερη χρονιά γιατί είναι τα καλύτερα παιδιά μπροστά μας, τα πιο όμορφα, τα πιο σπουδαία, τα καλύτερα παιδιά του κόσμου. Και έτσι να το πιστέψετε, μην ακούτε αυτός ο τόπος πέρασε δυσκολίες πολλές περισσότερες και τα κατάφερε. Με τέτοιους λεβέντες και λεβέντισες εγώ είμαι βέβαιος ότι θα πάμε μπροστά. Καλή και ευλογημένη χρονιά. Ο Θεός μαζί σας. Θερμά συγχαρητήρια. Η προσευχή μου και η αγάπη μου σας αγκαλιάζει όλους. Δύναμη και Άγιο. Μην χάσετε το κέφι σας, την ομορφιά σας και την όρεξή σας για δουλειά. Εσείς θα αλλάξετε τον κόσμο, εσείς θα αλλάξετε την πατρίδα μας, γιατί είστε καλύτεροι από εμάς. Σας ευχαριστώ όλους. Καλή χρονιά.